Το άρωμα μας φτιάχνει τη διάθεση, δημιουργεί αναμνήσεις και προσδίδει φινέτσα και αυτοπεποίθηση. Ωστόσο, κάποια φορά θα σου έχει τύχει, όση ποσότητα κι αν φοράς, να μην το μυρίζεις. Και αναρωτιέσαι, μήπως έχει χαλάσει ή αλλοιωθεί, μήπως το έχεις βαρεθεί και γι' αυτό δεν το μυρίζεις ή μήπως έχει πάθει κάτι μύτη σου. Είμαι η Αλεξάνδρα, founder της εταιρείας Kariste Natural Cosmetics και σε αυτό το βίντεο θα μάθεις τους λόγους για τους οποίους συμβαίνει αυτό το φαινόμενο, πώς να το αντιμετωπίσεις, πώς να κάνεις το άρωμά σου να έχει μεγαλύτερη διάρκεια και πώς να διαλέξεις το άρωμα που σου ταιριάζει περισσότερο. Για ποιο λόγο δεν μυρίζεις το άρωμά σου? Αρχικά, ρώτα κάποιον να σου πει αν μυρίζει το άρωμα πάνω σου. Αν δεν το μυρίζει, τότε σημαίνει ότι έχει εξατμιστεί και χρειάζεται ανανέωση. Φρόντισε να έχεις μαζί σου μία μικρή συσκευασία από το αγαπημένο σου άρωμα για να κάνεις την απαραίτητη ανανέωση. Αν όμως το μυρίζει κανονικά, τότε αυτό οφείλεται στο φαινόμενο που αποκαλείται οσφρητική κόπωση ή εξοικείωση των οσφρητικών υποδοχέων. Τι είναι η οσφρητική κόπωση ή εξοικείωση των οσφρητικών υποδοχέων? Είναι όταν ο εγκέφαλός μας συνηθίζει στο άρωμα και δεν δίνει την απαραίτητη εντολή έτσι ώστε να το μυρίσεις, παρόλο που αυτό συνεχίζει να υπάρχει κανονικά επάνω σου ή στο χώρο που κινείσαι. Πώς αντιλαμβανόμαστε όμως τις οσμές? Όταν αρωματίζεσαι, εκατοντάδες μόρια του αρώματος ταξιδεύουν στον αέρα, μπαίνουν στη μύτη σου και γαργαλούν τους 10 εκατομμύρια οσφρητικούς νευρώνες. Οι νευρώνες αυτοί εργάζονται σκληρά για να μεταδώσουν το μήνυμα στον εγκέφαλο. Μόλις το μήνυμα φτάσει στον εγκέφαλο, θα αποκωδικοποιηθεί και θα αποθηκευτεί σε μια τεράστια βιβλιοθήκη οσμών. Στη συνέχεια ενεργοποιείται η οσφρητική μνήμη, έτσι ώστε την επόμενη φορά που θα μυρίσεις το συγκεκριμένο άρωμα να το θυμηθείς. Και τότε, γιατί αδυνατούμε να το μυρίσουμε αν έχει αποθηκευτεί στη μνήμη η πληροφορία για το άρωμά μας? Η όσφρησή μας είναι μια πρωτόγονη αίσθηση η οποία μας επιτρέπει να αντιληφθούμε ένα πιθανό κίνδυνο. Όταν μια οσμή θεωρείται ακίνδυνη, τότε οι υποδοχείς εξοικειώνονται σε αυτή με αποτέλεσμα να μην τη μυρίζουμε. Αυτό μπορεί να συμβεί με μυρωδιές όπως αυτή του σπιτιού μας ή ακόμα και με δυσάρεστες οσμές όπως αυτή του υδρότα. Με αυτόν τον τρόπο, οι αισθητήρες της όσφρησης είναι σε καλύτερη θέση να αναγνωρίζουν την οποιαδήποτε αλλαγή συμβαίνει γύρω μας και να εντοπίζουν τις οσμές που μπορεί να προκαλέσουν κίνδυνο, όπως για παράδειγμα η μυρωδιά του καμένου. Πώς μπορείς να διορθώσεις το φαινόμενο αυτό? Πώς δηλαδή θα ξαναμυρίσεις το άρωμά σου? Σίγουρα η λύση δεν είναι ούτε να πετάξεις το αγαπημένο σου άρωμα στα σκουπίδια, αλλά ούτε και να το αντικαταστήσεις με ένα νέο. Αυτό που χρειάζεται είναι να κάνεις ένα μικρό διάλειμμα, περίπου 1 με 2 εβδομάδες. Και πραγματικά θα εκπλαγείς με το πόσο εύκολο ήταν να επανέλθει η μυρωδιά του αρώματός σου. Πώς καταλαβαίνεις ότι ένα άρωμα έχει αλλοιωθεί? Απλά μύρισέ το. Είτε θα μυρίζουν τα ταγγισμένα έλαια, είτε θα βγάζει μία άσχημη ξινή οσμή. Σε αυτή την περίπτωση μην διστάσεις να το πετάξεις. Πώς να διατηρήσεις το άρωμά σου σωστά? Για τα αρώματα ισχύει πάνω κάτω ο ίδιος κανόνας που ισχύει και για την φύλαξη των υπόλοιπων καλλυντικών. Ουσιαστικά χρειάζεται να τα αποθηκεύσουμε σε ένα σκοτεινό σημείο, χωρίς υγρασία, χωρίς ζέστη και χωρίς την παρουσία του ήλιου. Αποφεύγουμε να τα αποθηκεύσουμε στο ντουλάπι του μπάνιου μας και σε ένα ράφι που πιθανόν να το βλέπει ο ήλιος. Πώς να κάνεις το άρωμά σου να έχει μεγαλύτερη διάρκεια? Πρώτον, πριν αρωματιστείς, βεβαιώσου ότι το δέρμα σου είναι καθαρό. Και δεύτερον, φρόντισε το δέρμα σου να είναι καλά ενυδατωμένο. Ένα αφυδατωμένο δέρμα δεν μπορεί να συγκρατήσει για πολλή ώρα το άρωμα. Τρίτον, αρωματίζουμε τα σημεία παλμού, όπως πίσω από τα γόνατα, το εσωτερικό των καρπών, το εσωτερικό του αγκώνα, την αρχή του στήθους και το λαιμό. Και τέταρτον, μην παραλείπεις να αρωματίσεις τα ρούχα σου. Προσοχή! Μην τρίβεις το άρωμα πάνω στα σημεία που το έχεις εφαρμόσει, γιατί με αυτόν τον τρόπο αλλοιώνεται και εξατμίζεται γρήγορα. Πώς να επιλέξεις το σωστό άρωμα? Πριν επιλέξεις το νέο σου άρωμα, κάνε στον εαυτό σου 4 ερωτήσεις. Πρώτον, όταν το φοράς, πώς θέλεις να αισθάνεσαι? Φρέσκια, ήρεμη, γεμάτη ενέργεια, σεξι? Δεύτερον, πότε θέλεις να φοράς ένα άρωμα? Στη δουλειά, στο σπίτι, στο γυμναστήριο? Τρίτον, γνωρίζεις τις νότες οι οποίες σου αρέσουν περισσότερο?
Ποιες είναι αυτές? Και τέταρτον, πώς περιγράφεται το άρωμα που έχεις επιλέξει? Λουλουδάτο, γλυκό, φρέσκο, δροσερό, σεξι? Θέλεις να σου κάνουν κομπλιμέντα για το άρωμα που φοράς και θέλεις το άρωμά σου να έχει μεγάλη διάρκεια? Διάβασε τις περιγραφές και τις νότες τους και επίλεξε το άρωμα που θα γίνει το signature άρωμά σου. Μην ξεχνάς ότι τα αρώματα της Caristia είναι eau de parfum και έχουν μεγάλη διάρκεια, έτσι ώστε να μυρίζεις υπέροχα όλη την ημέρα. Σε ευχαριστώ που έμεινες μαζί μου μέχρι το τέλος και αυτού του βίντεο. Γράψε μου στα σχόλια, σου έχει τύχει εσένα ποτέ να μην μυρίζεις το άρωμά σου? Και επίσης, έχεις δοκιμάσει κάποιο άρωμα από την γκάμα μας? Αν ναι, ποιο? Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!